Είχε ανέβει πάνω σε έναν τοίχο να μου απαγγείλει ένα ποίημα που είχε γράψει για μένα. Ο συναγερμός του αυτοκινήτου. Όχι, ο Μάξ ενθουσιάστηκε και κάνει έτσι. Έγραψες ποίημα! Γι' αυτό έπεσε στον κρεμό, ούτε το τυχάκι δεν σ' ανέχτηκε. Θα το λέω αύριο στο συνεργείο, θα πεθάνουμε στα γέλια. Καληνύχτα, Διονύση. Περαστικά σου εύχομαι. Εγώ δεν ξέρω από μοντάζ. Ο Σπανός είναι φίλος μου. Παιδιά, μην μπλέξουμε τώρα μοντάζ και Ιταλούς και Ισπανούς. Σε μας λυπάται αυτός. Για κάτσε λίγο, Μάρκο, τώρα γιατί τα έχω πάρει, Η Εύα γιατί πήρε 16, αφού εμείς από αυτήν να την γράψαμε. Κάτσε, Κατούλα. Κάτσε λίγο, Ελένη, γιατί τα έχω πάρει. Μάκη, σε παρακαλώ. Διονύση, σε παρακαλώ. Γιατί εγώ πήρα 17 και ο Διονύσης 18 και 3, αφού από αυτό να την γράψα. Ρε Φώτη, βάλε μια. Το πίστα σε καριδώσω. Ξέρεις εσύ μόνο. Κάτσε κάτω, ρε. Για το μάτς, μη φοβόσαστε. Εγώ είμαι σε τρομερή φόρμα. Αυτό είναι που φοβόμαστε. Δινήσουμε αυτός γιατί είναι πίσω από τον πάγκο μας. Αυτός μια μέρα θα μας πάρει το μαγαζί, θυμίσου το. Λοιπόν, για να το εγκαινιάσουμε θα βάλουμε και στοίχημα. Και τι στοίχημα θα βάλουμε? Πες το. Πήρες! Είσαι γεμάτος εκπλήξεις. Έλα ρε παιδιά, έλα ρε αδέλφια, να πούμε ένα τραγουδάκι έτσι, ένα πατριωτικό να φτιαχτούμε. Ξεκίνησε και η αντίσταση. Βάζει ο Ντούτσε τη στολή του και τη σκούφια την ψηλή του μ' όλα τα φτερά. Και μια νύχτα με φεγγάρι την Ελλάδα πάει να πάρει βρε το φουκαρά. Αέρα παιδιά! Ρε εσύ Διονύση, πότε τελείωσε ο πόλεμος? Το 45. Το 45! Πω! Δηλαδή έχουμε άλλα 3 χρόνια ιστορικά γεγονότα. Ναι, έχω τα 3. Διονύση, πάρ' του με τρόπο το κράσι. Εσύ, δεν μου απάντησες. Έχει κάμπινγκ στη Μύκονο ή δεν έχει? Εσύ δεν έχεις πάρει σπίτι στην Αζίχνο. Αυτό μου είχε διαφύγει τελείως. Ενώ τα άλλα τα ελέγχεις καλά, Ρε Φώτη, πιάσε μια μπύρα. Μπύρα! Πού τα έμαθες εσύ αυτά ρε? Άκου μπύρα! Ρε Φώτη, πιάσε μια μπύρα ρε. Αυτή ζεστάθηκε. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ, φύγαμε. Στο καλό να πάτε. Γεια σας. Ρε εσύ, πόσα λεφτά πήρε αυτό? Δεν τρώγεσαι πια. Ηλίθεια, ανεκέφαλε. Είπες κάτι Βικάκι μου? Ρε Διονύση, να σε ρωτήσω. Για να συνεννοηθούμε με τα μωρά, πρέπει να μάθουμε και κινέζικα? Για σπίτι μπορεί να κάνεις. Το άλλο ανταποκρίνεται. Μαρσάρατε! Το δοκίμασε στο εργαλείο! Άσε ρε σκάσε, εσύ μη σκαψέρε το μαγαζί. Πάμε ρε. Άντα Γιώργια! Ξέρει που θα πάμε? Θα μπει να ρωτήσει τώρα. Πού μένει αυτός ο τύπος? Προχώρα, καπετάν Τίγρη, προχώρα! Λαμαρινοδουλειά, ψαλίδια, φανάρια και βάψιμο. Σιγά το βάψιμο που έκανες. Δεν κατάλαβα, αυτό δεν ήταν βάψιμο, ήταν μακιγιάζ. Άντρες είμαστε κι εμείς, θέλουμε να μαρσάρουμε. Γεια σου Μάκη. Τι γίνεται Κατούλες? Χειροτερεύεις, Μάκη. Σταμάτα. Έλεος. Τι είναι τούτη? Αυτή σου λίγο θα μας βάλει να πληρώνουμε και τις μπύρες. Στο μαγαζί μας, κατάλαβε. Κοίτα που μπλέξαμε. Η ταινία δεν. Τι εννοείς, με τρομάζεις? Οι ερμηνείες είναι υποτονικές, το σενάριο βάζει από παντού, η πρωταγωνίστρια ψιλοφάλτσα, χορογραφίες δεν μπορούν να πάρουν τα πόδια τους, τα ρακόρ χοροπηδάνε. Να σου πω κάτι, το μοντάζ πώς φάνηκε? Μετριότατο. Της βάζω μισό αστέρι με το ζόρι. Είσαι σκληρός, Μάκη. Σε παρακαλώ, Διονύση. Απορώ πως πήρε Όσκαρ αυτή η ταινία. Πραγματικά απορώ. Την επίθεση, ρε Διονύση, πού είναι ο Μοντγκόμερι? Ο Μοντγκόμερι εδώ ήταν, κάπου πήγε να στο δείξω αμέσως, να τόσο. Και γιατί δεν φοράει Μοντγκόμερι? Είναι καλοκαίρι. Διονύση, Τι έγινε, ρε Μάκη? φέρω ένα μπουκάλι βίσκι. Α, σοβαρά τα πράγματα, τι έπαθες, ρε Μάκη? Τίποτα, μωρέ. Το παιδί έπεσε σε 10 μαθήματα κάτω από τη βάση. Καλά, πρώτη φορά, ρε μωρέ, έπεσε το παιδί κάτω από τη βάση, σιγά. Και μου το λέει έτσι απλά! Μην ξανακούσω για έρωτες! Μην ξανακούσω για γάμους! Κατούρισες στο τεστ. Τι βγήκε? Μια χοντρή παράτα μας. Βγαίνουν από αυτά τα τεστ χοντρές. Αυτό δεν το θυμάμαι. Κρατήστε τον. Είμαι όλος φωτιά. Τι θέλει εδώ πέρα η εργαλειοθήκη? Την έφερα για να κάνουμε ατμόσφαιρα. Με έχεις κάνει ρεζίλη στο Σύλλογο Γονέων και Εκδεμόνων και εσύ και οι άλλοι. Τι άλλοι. Τα έχουμε για άλλους. Μάκη σύναλτα, έχω βάλει κάμερες παντού. Κάμερας, wow, γουστάρω. Τελικά, Βικάκη, είσαι και πολύ βίτσιος, Παναγιά μου! Και μόνο που ζει ο αδερφός μου είναι μεγάλο θαύμα. Θα γίνει ακόμα μεγαλύτερος και καταφέρει επιτέλους να βρει μια γυναίκα. Αυτό και θα είναι θαύμα! Έχουν έρθει από την Ολλανδία και τους δείχνουμε τα αξιοθέατα. Έτσι, αγόρινα μου, έτσι. Δείξε στα κορίτσια τα ελληνικά αξιοθέατα. Όλα τα αξιοθέατα, καταλαβαίνόμαστε. Ρε, τι γιο έκανα εγώ! Ένα το χέρι. Όχι,
Όχι! Έκλεισε. Πώς έκλεισε, ρε κορίτσια, τι λέτε τώρα? Άστες, Διονύση. Εντάξει, Μάκη. Άστες. Να δούνε τι πάει να πει επιχείρηση, τι πάει να πει δουλειά, σκληρή δουλειά. Και μετά να αναλάβετε για το συνεργείο. Γιατί μέχρι τώρα ποιος το είχε αναλάβει? Ποιο? Κοίταξε να δεις, αγόρι μου. Είμαι ο Μάκης ο Κοτσάμπασης. Ο Μάκης ο Κοτσάμπασης που πήρα και πριν. Από το Ευτυχισμένοι Μαζί. Που έχω το συνεργείο. Που κάνω και προσωπική επιτυχία. Άφησε με, Διονύση, άφησε με. Η μάχικο καυγαμίλο. Η μίγα σίδερο και το κουλούπι ατσάλι. Μισή ώρα αυτό φωνάζει, μας πετάνε κέρματα στο δρόμο. Μάκη, τι θες εσύ εδώ? Παρακαλώ, ο κύριος. Μάκης Κοτσάμπασης, φανοποιεί αβαφές. Ο σύζυγος κυρίας από εδώ. Ποιος σύζυγος? Αυτός που μου είπες ότι έχασες? Υπάρχουν χαμοί και χαμοί. Και εσύ σαν χαμένος που είσαι Μάκη, σηκώ και φύγε τώρα! Λατούλα, θα φύγω, αλλά θα έρθεις και εσύ μαζί. Γιατί αν δεν έρθεις και εσύ μαζί, πρώτον, θα του κάνω τα μούτρα κοιμά και δεύτερον, θα του κάνω τα μούτρα κοιμά. Είναι μια σειρά αποστάσεις. Εγώ αποστάσεις δεν ανάγκη να μου δείξετε τίποτα. Αποστάσεις ξέρω όλες. Ήρθα για 2-3 μέρες και λέω να μείνω πολύ περισσότερο. Να μείνετε. Και μιας που θα μείνετε να μαζευτούμε έτσι όλοι μαζί να πάμε δυο μας κάνα Athens by night. Ρε εσύ, είναι ή δεν είναι η γυναίκα της ζωής σου? Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν θέλω να τη χάσω από τη ζωή μου. Και αν καταλάβεις κάποτε ότι την έχασες επειδή δεν έκανες τίποτα τη στιγμή που έπρεπε. Δεν ήξερες καλά το δρόμο. Δεν ήξερες ότι πρέπει να βάλεις και βενζίνα στο ρημάδι. Δεν είναι βενζίνη, Σπύρο. Η αντλία πρέπει να είναι. Δεν είναι βενζίνη. Η αντλία πρέπει να είναι. Φέρε ένα 16 γερμανοπολίγωνο, εσύ. Ποιο είναι το γερμανοπολίγωνο? Ποιο είναι το γερμανοπολίγωνο? Θα σου δώσω μία ρέα, σου πω έχω, ρε. Όλο το καλοκαίρι στο συνεργείο θα σε έχω, ρε. Ας πω, ναι, εσύ δεν τα βρήκες με την Νανά? Τα βρήκα. Πώς δεν τα βρήκα? Με τη γατούλα μου δεν θα τα βρίσκα. Και γιατί κοιμάσαι εδώ? Ε, Γιατί κοιμάσαι εδώ? από συνήθεια.